μπανάνα που είναι γλυκιά, είναι φρούτο ωραίο, θέλω κι εγώ. Σήμερα είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Συγκεντρώσαμε τις καλύτερες 25 ταινίες κατά την άποψή μας από το 2010 μέχρι σήμερα και σας τις παραδίδω. Harry Potter Deathly Hallows Part 1. Η καλύτερη ταινία από τις 7, είχε εξαιρετικά εφέ και δεν γινόταν βαρετή παρόλη τη διάρκεια της. Sherlock Holmes, A Game of Shadows. Ήταν πιο καλογραμμένη από την πρώτη ταινία και είχε πολλές ανατροπές. Pirates of the Caribbean On Stranger Tides. Η καλύτερη ταινία από τις 4 είχε έξυπνα αστεία και φυσικά την Penelope Cruz. Avengers. Όλοι οι σούπερ ήρωες της Marvel μαζεμένοι. Πολύ γαμάτος ο κακός, Loki, αγαπάμε. Και πολύ ωραία εφέ. Guardians of the Galaxy I am Groot. Fast and Furious 7. Πολύ ρεαλιστική απεικόνιση του Paul Walker στην ταινία. Καλό κλείσιμο του κεφαλαίου αυτού. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Conjuring. Μια καλογραμμένη ταινία τρόμου που ήταν αρκετά τρομακτική και δεν είχε όμως jumpscares. Είδα χθες. Τρόμαξε. Silver Linings Playbook. Μια διαφορετική ταινία με πολύ ωραίες ερμηνείες από τους ηθοποιούς και διαφορετικό σενάριο. Skyfall. Μια κλασική ταινία James Bond που βλεπόταν πάρα πολύ ευχάριστα και είχε ωραίες ανατροπές. American Sniper. Μια συγκινητική ταινία με πολλή αγωνία και ένταση και ήταν πάρα πολύ ρεαλιστική. Kingsman. Η ιδανική ταινία για τους γκατζετάκηδες που είχε όμως μέσα και κλασικά στοιχεία και εξαιρετικές ερμηνείες. Concussion. Εξαιρετική ερμηνεία από τον Will Smith με πολλή τροφή για σκέψη και πάρα πολύ περίεργο σενάριο. Now you see me. No you don't. Πάλι μόνο μ' άφησε. Μια ταινία με ψευδαισθήσεις. Ή μήπως κλέφτη. Zootopia. Μια εξαιρετική ταινία της Disney. Καιρό είχαμε να δούμε μια τέτοια. Για περισσότερες λεπτομέρειες τσεκάρετε στο βίντεο που θα εμφανιστεί πάνω στο κεφάλι της Μαρία. Interstellar. Κλασική ταινία επιστημονικής φαντασίας με φοβερές ερμηνείες και πάρα πολύ ωραίο σενάριο. Inside Out. Μια ταινία που ήθελε να περάσει πάρα πολλά μηνύματα και τα κατάφερε. Πολύ καλά μάλιστα. Intouchables. Μία από τις καλύτερες ταινίες στο είδος της και έστειλε ένα μήνυμα αισιοδοξία. Martian. Μια ωραία ταινία με ανατροπές που σε κρατούσε συνέχεια σε αγωνία. Spotlight. Σε τρομάζουν οι παπάδες. Όχι. Έχεις δει το Spotlight. Όχι. Γι' αυτό. Southpaw. Μια ταινία με ένταση και εκρήξεις και εξαιρετική ερμηνεία από τον Jake Gyllenhaal. Star Wars. The Force Awakens. Κλασικά έφε Star Wars με ανατροπές και ανανεωμένο κακό. Whiplash. Έντονες αντιπαραθέσεις μεταξύ των πρωταγωνιστών και περνάει το μήνυμα του να μην το βάζεις κάτω. Gone Girl. Οι πρωταγωνιστές ήταν φοβεροί και το σενάριο ήταν εξαιρετικό. Inception. Μια ταινία με πολλά όνειρα, δημιουργώντας ερωτηματικά. Deadpool. Πανέξυπνα αστεία, πολύ διασκεδαστική ερμηνεία από τον Ryan Reynolds, ο οποίος έργησε γάντι στο ρόλο. Αυτό ήταν Bananas για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, share και subscribe, like στη σελίδα μας στο Facebook, follow στο Instagram εμένα και του Χρήστου. Stay awesome, stay tuned.